Μια φορά είχε πάθει ένας παιδικός μου φίλος, είχε πάθει καρκίνο. Είχα μάθει, ας πούμε, ότι είχε πάθει καρκίνο. Και πάω και του λέω, γέροντα, λέω έτσι και έτσι, λέω, έπαθε καρκίνο. Και μου λέει, τώρα τι θέλεις? Λέω, θέλω να τον κάνετε καλά. Μου λέει, τι θες να κάνουμε καλά? Λέει, το σώμα ή την ψυχή? Σκέφτομαι λίγο εγώ, λέω και τα δύο. Γέλασε ο γέροντας μου. Μου λέει, καλά, λέει, συμφωνείς, λέει, να το πάρουμε μισό-μισό. Να πάρεις εσύ το 50% και εγώ να πάρω το 50% για να γίνει καλά αυτός. Εγώ κόλλησα, ας πούμε. Με είδε που κόλλησα, ας πούμε, μου λέει, καλά, λέει, να πάρεις εσύ το 90% και εγώ θα πάρω το 99%. Δέχεσαι? Αυτό μου φάνηκε πιο εύκολο, ας πούμε. Δέχομαι, γέροντα, λέω. Οπότε, μετά το σκέφτηκα λίγο. Τώρα δηλαδή, γέροντα, λέω, τι θα γίνει, να πάθουμε εμείς καρκίνο? Λέω, θα πάρουμε το καρκίνο εμείς? Γέλασε ο γέροντας. Μου λέει, κοίταξε να δεις, λέει, για να ακούσει ο Θεός την προσευχή, λέει, πρέπει να γίνεται με τέτοια διάθεση, να έχει μια διάθεση αυτοθυσίας. Να πει στο Θεό, Θεέ μου, κάνε τον εκείνον καλά και δώσε μου σε μένα την αρρώστια του. Βέβαια ο Θεός, λέει, ας πούμε, που βλέπει τη δικιά μας αδυναμία, συγκινείται, λέει, με το φιλότιμο που δείχνουμε και εκείνον τον κάνει καλά και σε εμάς δεν δίνει την αρρώστια, ας πούμε, γιατί βλέπει ότι δεν θα τη σηκώσουμε. Αλλά πρόσχε, μου λέει, καμιά φορά άμα δει, λέει, ότι τη σηκώνουμε, μας τη δίνει την αρρώστια, στα αλήθεια, ας πούμε. Αλλά θέλω να σου πω, λέει, ότι για να πιάσει προσευχή, ας πούμε, να ακούσει ο Θεός προσευχή, πρέπει να γίνεται με τέτοια διάθεση, ας πούμε. Αυτή τη διάθεση ο γέροντας την είχε 1000%. Και αυτός ο φίλος μου έγινε καλά. Και ζει ακόμα τώρα και έχει παιδιά, ας πούμε. Και φυσικά, όχι από τη δικιά μου προσευχή, έγινε η προσευχή του γέροντας. Τον έβλεπες, το χαιρόσουν. Τίποτα έτσι. Δεν χρειάζεται, όχι αυτά που θα σας έλεγε, ήταν φοβερά πράγματα, αλλά σε ξεκούρασε μόνο που τον έβλεπες. Ένας άνθρωπος του Θεού. Εσείς προσωπικά έτυχε να σας πει κάτι? Μια φορά έτυχε, όταν διάβαζα και εγώ για να δώσω στην Ακαδημία κάποτε, πριν από πολλά χρόνια. Λέω, γέροντα, κάνει καμιά προσοχή για εμένα, δεν μπορούσα να διαβάσω καλά, λέω. Θα να δώσω για δάσκαλος. Καλά, μου λέει. Δεν ξαναπήγα μετά, πέρασαν 4 χρόνια τώρα, 5 χρόνια, δεν θυμάμαι. Δεν έδωσα στην Ακαδημία, δεν πέρασα, δεν πέρασα. Έδωσα κάπου αλλού, πέρασα, πήρε και το πτυχίο μου. Και πέρασα μετά από 4-5 χρόνια με μια παρέα 10 ατόμων. Σημειωτώνει ότι ο πατήρ Παΐσιος έβλεπε 100 άτομα την ημέρα. Πολλά άτομα. Και καθώς πηγαίναμε παρέα, γυρνάει και λέει, εσύ, λέει, έγινες δάσκαλος? Τρελάθηκα, λέω, ξέχασα, λέω, δεν έδωσα, λέω. Καλύτερα, μου λέει. Καλύτερα, γιατί τα παιδιά τάδερνες, μου λέει, είσαι λίγο αυστηρός, μου λέει. Για πρώτη φορά που πήγα στο Γέροντα Παΐσιο, το 79, μόλις με είδε, με φώναξε με το όνομά μου. Και πού μένω, με είπε, και τι δουλειά κάνω, με είπε. Ένας Άγιος άνθρωπος ήταν αυτός. Τι να σας πω για αυτόν τον άνθρωπο? Αυτόν τον άνθρωπο είναι φαινόμενο. Είναι ο Άγιος του αιώνα μας. Εσείς γιατί είχατε πάει να συναντήσετε τον Γέροντα? Είχατε κάποιο πρόβλημα υγείας ή από περίεργα να τον γνωρίσετε? Γιατί είχατε πάει? Είχα ένα πρόβλημα και πήγα να... Είχα ακούσει για αυτό και πήγα να το λύσω. Και τελικά ναι. Τι αφορούσε το πρόβλημα σας? Ήταν οικογενειακό, τι ακριβώς το πρόβλημα σας? Προσωπικό μου. Και μου τόλισε. Ναι. Θυμάμαι λοιπόν μία φορά, για να πω ένα μόνο, που έχω ζήσει πολλά παρόμοια, που βρέθηκα, μάλιστα ήμουν με ένα συγγενικό πρόσωπο έξω από το κελί του, που περίμεναν επίσης
ένας άγνωστος μου κύριος, ένας κληρικός και ένα μικρό παιδάκι, το οποίο ήταν το παιδί του κληρικού. Και κάποια στιγμή ήρθαμε όλοι μαζί μέσα, όπως συνήθως γινόταν, χωρίς να ξέρουμε ένας τον άλλον. Καθίσαμε εκεί στο υπαίθριο αρχονταρίκι του γέροντα και αρχίσαμε να μιλάμε. Τι κάνει ο κόσμος, μας ρωτάει. Καλά, γέροντα, μας λέει, ο κόσμος δεν πάει καλά. Μα εγώ, λέει, έχω μερικές ντοματιές εδώ, θυμάμαι τώρα, και θέλω και αυτές να τις βγάλω, γιατί μου τρώνε χρόνο από την προσευχή. Και δεν χαλάνε, λέει, μόνο, λέει, οι άνθρωποι, οι, ας πούμε, άσχετοι, αλλά και οι πιστοί ακόμα. Βλέπεις, λέει, ο άλλος είναι έμπορος υφασμάτων και αλλάζει τα ονόματα των υφασμάτων για να τα πουλήσει καλύτερα. Ή γεννάει η γυναίκα του υπαλλήλου του και του δίνει μια άδεια, για να μην μπορεί, δεν του δίνει την παραμικρή αύξηση. Κοιτάζω έτσι όπως ήταν και βλέπω το μοναδικό αυτό κύριο, πως άγνωστο, είχε γίνει μπλε και έτρεμε. Και τη στιγμή σηκώνει το γέροντας και λέει, να πάω να σας φέρω τώρα, λέει, τα λουκούμια, και πετάγεται αυτός πάνω και φωνάζει, είναι Άγιος, εγώ είμαι αυτός, σε εμάς. Εγώ είμαι αυτός. Ήταν πραγματικά αυτός ο έμπορος και άλλαζε τα ονόματα των εφημάτων και τότε τον υπάλληλο του έδινε άδεια και αυτός έγινε άνθρωπος, άλλαξε εντελώς, τον συναντώ που και που και το θυμόμαστε το περιστατικό το φοβερό που έγινε τι φοβερές αλλαγές. Ο Γέροντας Παΐσιος απέκτησε παγκόσμια φήμη χωρίς ποτέ να γίνει κάποιο σχετικό ρεπορτάζ στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο ή σε κάποια εφημερίδα. Η φήμη του διαδόθηκε από στόμα σε στόμα από ανθρώπους που είδαν τα θαύματά του. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση μιας νοσοκόμας για την οποία ο Γέροντας είχε πει ότι κάποτε θα γίνει καλόγρια. Πέρασαν χρόνια και όταν η νοσοκόμα βγήκε στη σύνταξη και πήρε το εφάπαξ, τότε είδε ένα όραμα. Ύστερα από αυτό πούλησε όλα τα υπάρχοντά της και αγόρασε μια έκταση 30 στρεμμάτων στο όρος Μπέλες. Εκεί έκτισε μόνη της ένα μοναστήρι όπου και μονάζει. Έχω ακούσει πολλά για τον πατέρα Παΐσιο και παρακάλεσε τον αδελφό μου να κλείσει ένα ραντεβού. Και τον βρήκε, έκλεισε ραντεβού και πήγα. Πήγα εκεί, μόλις με είδε, τι κάνεις, πώς είστε, καλά, την ευχή σας, κάτσε μου λέει. Του είπα ότι θέλω να γίνω μοναχή, αλλά φοβάμαι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να πάω σε μοναστήρι. Και μου λέει, θα γίνεις μοναχή. Μη στενοχωριέσαι. Τη δεύτερη φορά πάλι με τόνο με έκανε. Θα γίνεις μοναχή, λέει, μην είσαι σαν απιστία δηλαδή εγώ στο δικό μου κόσμο. Θα γίνεις μοναχή και θα προκόψεις. Από εκεί και ύστερα μέσα μου ζωγονήθηκα. Και όντως όπως μου τα είπε, σιγά σιγά βλέπω τα πράγματα όπως τα έπαιρνα. Έκανα προσευχή, ελεημοσύνη και νηστεία, όσο μπορούσα. Η κυρία και έχω βάλει έναν κανόνα στον εαυτό μου, 40 μέρες, να δέομαι στην Παναγία την παράκληση, θα με δείξει κάποιον τόπο, διότι πού να πάω έλεγα.
Και ήθελα κάποιο τόπο που να είναι βάρη στον οποίο του Κυρίου και να είμαι και κοντά, διότι είμαι γυναίκα. Ωραία που να ψηλά τα χαίρομαι, αλλά δεν μπορούμε και απάνω εμείς. Και όντως με έδειξε αυτόν τον τόπο. 100 άτομα στον ύπνο. Βρέθηκε ένας άνθρωπος απλός στον ύπνο και μου είπε, αυτός είναι ο τόπος μου. Κατεβαίνοντας έτσι από εδώ, εκεί τώρα που ανεβήκατε δεν υπήρχε δρόμος. Αλλά κατέβαινα με ένα φως. Και μόλις έφτασα κάτω στο δρόμο, εκεί έζησε το φως. Και με αυτό ξυπνάω. Εμένα στον ιστορικό μου κόσμο δεν μ' άρεσε όταν ξύπνησα. Ωραίο είναι, λέω, Παναγία μου, αλλά γυναίκα εγώ, από εδώ πώς, από πίσω μεριά, πώς θα πάω. Πώς θα βαδίζομαι τη νύχτα, την ημέρα. Τώρα λεπτομέρειες σας λέω, συγγνώμη. Να μην σας τα πολυλογώ. Μετά από μερικές μέρες έρχομαι στο χωριό, βρίσκω τον πρόεδρο και του λέω αυτό και αυτό. Και εγώ ήθελα ένα ύψωμα υπάρχει στο χωριό, ένα μικρό, εκεί ήθελα, στον ιστορικό μου κόσμο. Μου λέει αυτός, όχι. Εκείνος ο τόπος δεν είναι κατάλληλος για τέτοιο. Θα σου δείξω εγώ μέρος και με δείχνει αυτόν τον τόπο. Έρχομαι και βλέπω το μέρος αυτό, το είδα όπως το είδα στον ύπνο μου, το είδα και στο ξύπνο μου. Αλλά από εκεί και ύστερα μου ήρθε μία χαρά, δεν μπορώ να σας την πω. Επί 40 ημέρες την είχα τη χαρά και έτσι με αυτή τη χαρά ξεκίνησα.